Brokeback Mountain, την ταινία που συγκίνησε κάθε πραγματικά ευαίσθητο αγόρι. Έρχεται η νέα ταινία που θα ραγίσει αντρικές καρδιές. Η Metro Goldwyn Mayer παρουσιάζει Brokeback Mountain 2, ο floor manager που με αγάπησε. Μια ταινία εξ ολοκλήρου γυρισμένη στη Θεσσαλονίκη. Αντώνης, πετυχημένος παρουσιαστής εκπομπής. Ράδιο Αρβίλα, καθημερινές 11 το βράδυ στον Αντένα. Κωστάκης, ο απόλυτος floor manager με δικό του ΙΕΚ. Γεννήθηκαν αγόρια, αλλά η μοίρα είχε άλλα σχέδια για αυτούς. Η συνεργασία τους. Ξέρεις τι γίνεται εδώ πέρα? Μετά πολύ χρόνο. Στο Ράδιο Αρβίλα, καθημερινές 11 το βράδυ στον Αντένα, γέννησε έναν φλογερό έρωτα. Έναν έρωτα καλά κρυμμένο πίσω από δίθεν straight συμπεριφορές. Είμαστε εδώ μέσα, αν εξαιρέσουμε την Ευγενία και την Νικολέτα, 10 άντρες. Και μπόλικη βαρβατήλα. Ποιοι προτιμάνε το στήθος να σηκώσουν τα χέρια? Ποιοι προτιμάνε τον ποπό να σηκώσουν τα χέρια? 10 στους 10. Ωραία. Ώσπου εκδηλώθηκαν. Ποιος μπορεί να αντισταθεί σε αυτά που προστάζει η καρδιά? Δεν είχε άλλο Η κοινωνία τους κατακρίνει. Σταματήστε βρε, λίγοι άντρες μείνατε, μη μας το χαλάτε Αντώνη και Κωστάκη, έλεος. Αλλά αυτοί το χαβά τους. Θα αντέξουν την κατακραυγή ή θα λυγίσουν κάτω από την πίεση της πουριτανικής ελληνικής νοοτροπίας? Δεν υπάρχει πιο άγριο αγόρι από τον Κώστα. Τον floor manager το Ράδιο Αρβίλα που κάνει φυλάκια με το κανάκι. Η συνέχεια στις οθόνες σας. Brokeback Mountain 2, ο floor manager που με αγάπησε.